Το tutorial που παρακολουθείτε δημιουργήθηκε για να καταστεί σαφές το πώς εισέρχεται κάποιος στο Wikimedia και πώς μπορεί να ανεβάσει το δικό του δοκίμιο. Σύμφωνα με τον πρώτο τρόπο, ανοίγουμε τον browser μας και πληκτρολογούμε τη διεύθυνση pacific.jour.auth.gr / web radio και επιλέγουμε να μεταβούμε στο wiki μας είτε μέσω του μενού είτε μέσω της εικόνας Wikimedia που βρίσκεται δεξιά. Υπάρχει βέβαια και ο δεύτερος εναλλακτικός τρόπος, να πληκτρολογήσουμε απευθείας την διεύθυνση του Wikimedia που είναι το pacific.jour.auth.gr / Wikimedia. Μόλις ανοίξει λοιπόν η σχετική σελίδα, επιλέγουμε αριστερά Join this wiki. Στη συνέχεια επιλέγουμε New to Wikispaces εάν δεν έχουμε λογαριασμό στο συγκεκριμένο δικτυακό τόπο. Συμπληρώνουμε το username, το password και το email μας και στη συνέχεια θα πατάμε το Join. Στο Request Membership θα σας ζητηθεί να γράψετε το ονοματεπώνυμό σας, εκεί που αναγράφει Optional Comment, και μετά από λίγο διάστημα θα εγκριθεί η αίτησή σας και θα έχετε δυνατότητα να γράψετε το δικό σας κείμενο. Για να γράψετε το δικό σας κείμενο πατάτε New Page, συμπληρώνετε το ονοματεπώνυμό σας μαζί με το AM. Θα ανοίξει ο σχετικός editor, ο οποίος είναι κάτι αρκετά απλό. Γράφετε το κείμενό σας. Πατάτε Save. Και μπορείτε να δείτε αυτό που καταχωρήσατε στο αριστερό μέρος της οθόνης με το όνομα και το AM σας.